Εγώ θα σας μιλήσω για κάτι πολύ προσωπικό. Κυρία Πέννη, μπορείτε να αλλάξετε την επόμενη διαφάνεια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω σαν μια μικρή ιστοριούλα. Πριν από κάποια χρόνια, ξαφνικά έφυγε ο μπαμπάς μου από τη ζωή και εκεί είναι που αλλάξανε όλα. Ήταν το 2014, είναι από αυτά τα γεγονότα που σε σημαδεύουν. Παρ' όλα αυτά, τα χρόνια τα επόμενα που ήρθαν, ενώ υπήρχε κάτι σκοτεινό από πάνω μου, τέλειωσα τις σπουδές μου, εξελίχθηκα, έγινα μαμά, πολύ βασικό αυτό. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία ειδικά 2, ήταν πάρα πολύ δύσκολα για μένα, σε σημείο που πια αρρώστησα κιόλας, γιατί είχα πάρα πολλά προβλήματα οικογενειακά. Φανταστείτε ότι εγώ έκανα καραντίνα πριν καν κάνουμε τις καραντίνες για τον κορονοϊό, για να μπορέσω να γίνω καλά. Και είχα γίνει πραγματικά η σκιά του εαυτού μου. Όταν θυμάμαι τότε επέστρεψα από την άρρωστη, ο γιος μου με ακουμπούσε για να δει αν είμαι αληθινή. Ήταν δηλαδή κάτι πολύ δύσκολο για μένα να το διαχειριστώ. Αλλά ο τελευταίος χρόνος ήταν πάρα πολύ δύσκολος, δηλαδή είχα εξαφανιστεί από παντού, είχα γίνει πραγματικά η σκιά του εαυτού μου. Και ένα πρωί χτύπησε το τηλέφωνο και ήταν η κυρία Έφη, η κυρία Κυρικάκη, η οποία γνωριζόμαστε, θα σας πω εγώ, από 13 χρονών που ήμουν εγώ. Είναι και από τους λόγους που εμπνεύστηκα και έγινε εκπαιδευτικός, με μίση στην εκπαίδευση. Με άκουσε, με πήρε κοντά της και πριν από κάποιο διάστημα ξεκίνησα να κάνω και το Explore. Και εκεί κάπου αλλάξανε όλα. Μπορούμε να αλλάξουμε διαφάνεια? Μπορούμε? Ευχαριστώ. Εκεί κάπου αλλάξαν πραγματικά όλα, δηλαδή το μυαλό μου ήταν χαμένο, δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ καθόλου και με το πρόγραμμα αυτό ξεκίνησα να εστιάζω και να συγκεντρώνομαι. Πράγματα τα οποία δεν ήθελα καθόλου να λύσω και δεν ήθελα καθόλου να ασχοληθώ, άρχισαν να λύνονται ως διαμαγείας, γιατί ξεκίνησα να συγκεντρώνω το μυαλό μου. Μπορούσα πιο εύκολα να σηκώνομαι το πρωί από το κρεβάτι. Έμαθα να κρατώ την ψυχραιμία μου, συνειδητοποίησα ότι αυτό που βγάζεις χωρίς να μιλάς, ο άλλος το εισπράττει, και το είδα πάρα πολύ στη συμπεριφορά του ίδιου μου του παιδιού, το οποίο χωρίς, ας πούμε, εγώ να του έχω πει τίποτα και ας πούμε, ρίχνοντας κάτι κάτω, εκείνο ξεκίναγε και έκλαιγε. Και αυτό εμένα με γέμιζε ενοχές, γιατί δεν μπορούσα να καταλάβω τι συνέβαινε, γιατί εγώ δεν του έδειχνα κάτι, αλλά τελικά του έδειχνα. Όταν λοιπόν ξεκίνησα να κάνω όλες αυτές τις ασκήσεις και να αισθάνομαι καλύτερα και να αφουγκράζομαι και να ακούω και το ίδιο μου το παιδί, αυτό το πράγμα σταμάτησε. Σταμάτησε όμως. Και ένιωθα ότι μέσα από εκείνον και βελτιωνόμουν και βελτιώθηκα. Και ένα μικρό τύπο, το πρώτο καιρό που έκανα τις ασκήσεις, με έπιανε και ο πονοκέφαλος. Και έλεγα, εντάξει, γυμνάζεται και ο εγκέφαλος, όλα καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, ακόμα δεν έχω καταφέρει να ξεπεράσω κάποια πράγματα, προσπαθώ όμως. Ο κινδυνολόγος μου βγαίνει γενικά, αλλά μπορώ πλέον και τον αναγνωρίζω, τον διαχειρίζομαι και το φοβερό είναι ότι το αναγνωρίζω και στους άλλους. Και μπορώ και διαχειρίζομαι πλέον και τους άλλους. Και μου είναι πολύ πιο εύκολο, δεν χάνω την ψυχραιμία μου, βλέπετε τις φωτογραφίες μετά το Explore, το πριν και το μετά. Γιατί εκεί συνειδητοποίησα ότι αν είσαι ήρεμη και ευτυχισμένη, πάνω απ' όλα, μένει και το παιδί σου ήρεμο και ευτυχισμένο, μένουν οι μαθητές σου ήρεμοι και ευτυχισμένοι, γιατί τελικά ο άλλος το καταλαβαίνει και ας μην μιλάς, στην κυριολεξία εγώ αυτό κατάλαβα, γιατί όλα είναι ενέργεια. Και συνειδητοποίησα ότι ευτυχισμένες μαμάδες και ευτυχισμένοι εκπαιδευτικοί είναι και ευτυχισμένα παιδιά και ήρεμα παιδιά πάνω απ' όλα. Και αυτό που κατάλαβα από αυτή την περιπέτεια που είχα εγώ, η οποία με έκανε κάτι άλλο πλέον,
ήταν ότι οι άνθρωποι που πιστεύουμε ότι χρειαζόμαστε πιο πολύ από όλους, είναι τελικά αυτοί που θα μας δείξουν ότι τελικά μπορούμε να τα καταφέρουμε και μόνες μας. Εγώ αυτό κατάλαβα. Και μπορούμε να γυρίσουμε να κλείσουμε και την παρουσίαση με την τελευταία εικόνα, γιατί εγώ το έχω μεγάλο μότο αυτό το τελευταίο. You glow different when your confidence is fueled by self-belief and not outside validation. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και στα καλύτερα που έρχονται για όλες μας. Ευχαριστώ.